Ναι, εγώ σας άκουσα. Αυτό που ήθελα να σας πω είναι πως υπάρχει κάποιο αξίωμα σε αυτή την υπόθεση την οποία λέτε. Το αξίωμα είναι ότι σε μονοκυταρικούς οργανισμούς η ποσότητα της ενέργειας είναι μεγαλύτερη από την ποσότητα της μάζας. Αυτό είναι αξίωμα, δεν αποδεικνύεται εύκολα. Και έτσι είμαστε φτιαγμένοι. Αυτό είναι το πρώτο βήμα. Το δεύτερο βήμα είναι η ποσότητα του νερού μέσα σε ένα κύτταρο. Δηλαδή το κύτταρο πόσο περιεκτικότητα σε νερό έχει και πόσο περιεκτικότητα σε μάζα, σε στερεή μάζα. Αυτό είναι το δεύτερο βήμα. Και όλη η επιστήμη της κβαντομηχανικής εκεί ακριβώς στηρίζεται. Δηλαδή να βρει δότες στους οποίους τα κύτταρά τους είναι μεγάλης περιεκτικότητας σε νερό. Εκεί στηρίζεται όλη η επιστήμη. Αυτό είναι το δεύτερο βήμα. Το τρίτο βήμα είναι η πομπή, οι transmitters, η πομπή με λιχνίες, με tubes, οι οποίοι αφενός λειτουργούν σε πολύ χαμηλές συχνότητες, αφετέρου έχουν πολύ μεγάλη ισχύ. Όλο αυτό το σύστημα ουσιαστικά επηρεάζει ανθρώπους οι οποίοι έχουν κύτταρα με μεγάλη περιεκτικότητα σε νερό και έχουν ζήσει μια ζωή με πειθαρχία. Είναι πειθαρχημένοι άνθρωποι ή λόγω της καταγωγής ή λόγω της δουλειάς που κάνουν. Αυτό το σύστημα πάει και συγχρονίζει τα ανθρώπινα κύτταρα κάποιων ανθρώπων. Καταλάβατε. Και από εκεί και πέρα είναι θέμα ηθικής, δηλαδή ποια είναι τα πιστεύω μας. Τι πιστεύουμε από μέσα μας, όχι αυτό που λέμε δημοσίως, αυτό που πιστεύουμε μέσα μας. Αυτά είναι τα βήματα, αυτά ακριβώς είναι. Αυτά γίνονταν και σε εσάς, γίνονταν στην πρώην Σοβιετική Ένωση. Δεν θέλω να πω ότι εσείς τα αρχίσατε, αλλά γίνονταν και σε εσάς. Τα αρχίσανε κι άλλοι. Δηλαδή είναι δικό σας σκληροδότημα. Από εκεί και πέρα όλο αυτό το σύστημα, το οποίο θεωρείται παράτερο, θεωρείται συμπληρωματικό, δεν είναι το βασικό, δεν είναι η δουλειά μας να γινόμαστε πειράματα κβαντομηχανικής. Όλο αυτό το σύστημα πάει και εκμεταλλεύεται κάποια λάθη που έχουν γίνει. Καταλάβατε, δηλαδή είναι το άνοιγμα των συνόρων το 1990-91, είναι πλέον ο θεσμός του μετανάστη, που πλέον γίνεται επίσημος όταν η ίδια η Ευρωπαϊκή Ένωση λέει refugees welcome, έχει γίνει επίσημο. Δηλαδή οι φυλές δεν ταιριάζουν πάντα, θυμόμαστε και από την Παλαιά Διαθήκη για τον πύργο της Βαβέλ, όπου οι άνθρωποι δεν συνονοούνταν μεταξύ τους και ο πύργος έμεινε μισοτελειωμένος. Δεν ταιριάζουν οι φυλές, είναι κάποια φαινόμενα της σημερινής εποχής, τα οποία τα δεχόμαστε ελαφρά την καρδία. Και δεν δίνουμε σημασία, κοιτάμε τη δουλειά μας, κοιτάμε να βγάζουμε λεφτά, κοιτάμε τις οικογένειές μας, μέχρι αυτά τα ζητήματα να μας χτυπήσουν την πόρτα. Καταλάβατε. Ένα θέμα είναι αυτό. Ένα άλλο θέμα είναι ουσιαστικά κάποιες πολεμικές επιχειρήσεις, οι οποίες απεικονίζονται στα μέσα μαζικής ενημέρωσης, απεικονίζονται στην Ουκρανία και στην Παλαιστίνη. Απεικονίζονται σε δύο πλευρές, ενώ είναι πιο πολύπλοκο, δηλαδή ουσιαστικά έχει μεγαλύτερη έκταση από την Ουκρανία. Καταλάβατε, και γίνεται και σε άλλους χώρους εκτός Παλαιστίνης.
Δηλαδή είναι πολεμικές επιχειρήσεις οι οποίες δεν δηλώνονται πλήρως. Είναι κάποιες αδυναμίες που έχει το σύστημα και σε αυτές τις αδυναμίες πάει και μπαίνει ένα άλλο σύστημα που είναι παράλληλο, που είναι αυτό της χρηματομηχανικής, αυτό για το οποίο απορείτε. Μην απορείτε καθόλου, γιατί αυτά είναι αλήθεια. Απλά δεν δίνουμε σημασία, μπαίνουν παράλληλα με κάποια άλλα θέματα και δεν δίνουμε εμείς σημασία. Δεν χρειάζεται να απορείτε αυτά, και αυτό που μένει στο τέλος είναι το ηθικό θέμα, δηλαδή ποια είναι η ηθική του καθενός, δηλαδή πόσο ηθικοί είμαστε, τι πιστεύουμε μέσα μας. Όχι αυτά που πρέπει να πούμε δημοσίως, αλλά από μέσα μας τι πιστεύουμε. Δεν νομίζω ότι από την πλευρά μας έχουν γίνει κάποια λάθη. Αυτό δεν το νομίζω, απλά είναι η απάντηση σε κάποιες αδυναμίες του συστήματος. Από εκεί και πέρα, εντάξει, αν ακολουθήσουμε τη λογική των Βρετανών, που λέει η λογική τους είναι η απουσία κάθε φιλοσοφίας, δεν υπάρχει φιλοσοφία, η μόνη φιλοσοφία είναι η φιλοσοφία της δύναμης. Στον αγγλοσαξονικό κόσμο, στους Αγγλικάνους, η φιλοσοφία της δύναμης, σου λέει είμαι πιο δυνατός, επιβάλλω τη θέλησή μου. Αν ακολουθήσουμε αυτά τα παραδείγματα, τα οποία ως Έλληνας, ως απόγονος φιλοσόφων, αυτά τα δείγματα τα θεωρώ απαράδεκτα. Έτσι, δεν είμαι Βρετανός, αν και μιλάω πολύ καλά αγγλικά. Αν ακολουθήσουμε τη λογική τους, ας το δούμε. Δηλαδή, απλά τα κανάλια το περιορίζουν σε κάποια σημεία. Δεν αναφέρουν αυτά που γίνονται σε όλη τους την έκταση. Καταλάβατε. Και πίσω από όλα αυτά είναι η μόλυνση του περιβάλλοντος, ότι το περιβάλλον δεν μπορεί πλέον να μας συντηρήσει. Έτσι, είναι η μόλυνση του περιβάλλοντος, είναι ο υπερπληθυσμός, είναι οικονομικά προβλήματα, όλοι θέλουν να περνάνε καλά. Δεν θα γυρίσουμε στην εποχή των παππούδων μας, έτσι, που ζούσαν με τα ζώα τους εκεί και στα χωριά τους. Όλοι θέλουν να περνάνε καλά, να έχουν ωραία αυτοκίνητα, να έχουν ωραία σπίτια, να έχουν μια πολυτελή ζωή με λίγες ώρες δουλειάς. Αυτά δεν γίνονται. Αυτές είναι η σημερινή εποχή, τα προβλήματα της σημερινής εποχής. Δεν γίνεται αυτό και είναι κάποιες αδυναμίες του συστήματος, πάνω στις οποίες μπαίνουν άλλα συστήματα. Καταλάβατε, και δεν είναι θέμα έτσι, προσωπικού ενδιαφέροντος, είναι ότι πολύ απλά έτσι λειτουργεί, είναι η δράση και η αντίδραση. Όποιος ξέρει από φυσική, είναι η δράση και η αντίδραση, κατά την προσωπική μου άποψη. Έτσι. Ευχαριστώ πολύ.